Προορισμοί, επεισόδιο 5. Το αντικείμενο. Ο Νίκος και η Ελένη μπαίνουν πιο μέσα στο σπίτι. Το φως είναι χαμηλό. Ο αέρας είναι βαρύς. Σταματούν σε ένα μικρό δωμάτιο. Υπάρχει ένα παλιό τραπέζι. Πάνω στο τραπέζι υπάρχει ένα κουτί. Νίκος, τι είναι αυτό? Η Ελένη δεν απαντά αμέσως. Παίρνει το κουτί στα χέρια της. Είναι δικό σου? Δικό μου? Η Ελένη ανοίγει αργά το κουτί. Μέσα υπάρχει ένα παλιό ρολόι. Ο Νίκος το κοιτάζει προσεκτικά. Το θυμάμαι. Η φωνή του είναι χαμηλή. Ήταν του πατέρα σου. Ο Νίκος σιωπά. Νόμιζα ότι τα είχαμε χάσει. Η Ελένη κουνάει το κεφάλι της. Όχι, δεν χάθηκε. Υπάρχει κάτι ακόμα μέσα στο κουτί. Η Ελένη το δείχνει στον Νίκο. Είναι ένα διπλωμένο χαρτί. Ο Νίκος το παίρνει στα χέρια του. Τι είναι αυτό? Η Ελένη τον κοιτάζει. Είναι μια επιστολή. Τέλος, επεισόδιο 5. Προορισμοί, επεισόδιο 6. Η επιστολή. Ο Νίκος κρατάει την επιστολή στα χέρια του. Δεν την ανοίγει αμέσως. Η Ελένη τον παρακολουθεί σιωπηλά. Πότε γράφτηκε? Η Ελένη παίρνει μια βαθιά ανάσα. Πριν φύγεις από την Ελλάδα. Ο Νίκος κοιτάζει την ημερομηνία. Ήμουν παιδί τότε. Η Ελένη γνέφει. Ο πατέρας σου δεν ήξερε αν θα γυρίσεις. Ο Νίκος ανοίγει αργά την επιστολή. Τα χέρια του τρέμουν. Νίκος διαβάζει σιωπηλά. Η φωνή του πατέρα του ακούγεται στο μυαλό του. Πατέρας επιστολή. Αν διαβάσεις αυτή την επιστολή, σημαίνει ότι γυρίσες. Ο Νίκος κλείνει τα μάτια του. Πατέρας επιστολή. Υπάρχουν πράγματα που δεν σου είπα. Η Ελένη κοιτάζει αλλού. Όχι γιατί δεν ήθελα, αλλά γιατί φοβόμουν. Ο Νίκος ανοίγει τα μάτια του. Φοβόταν γιατί. Η Ελένη δεν απαντά. Η σιωπή γεμίζει το δωμάτιο. Ο Νίκος κοιτάζει ξανά την επιστολή. Η αλήθεια δεν είναι απλή. Ο Νίκος καταλαβαίνει ότι αυτή είναι μόνο η αρχή. Τέλος, επεισόδιο 6.